Εντάξει. Λοιπόν, για να διορθωθεί η χώρα, χρειάζεται άνθρωποι που έχουν μια ιδιαίτερη δύναμη. Δυναμική. Ενέργεια για πάθος. Μπορείτε παρακαλώ, αν δείτε ποιος μπορεί, αν ακολουθήσουμε τα βήματά του, να μας βοηθήσει να σώσουμε αυτή τη χώρα. Έχει 85. Τι, 85. Knockout! Παρακαλώ. Φάσεις. Η δύναμη, η αντοχή, η αφασιστικότητα και η υψηλή τεχνική σίγουρα είναι συνώνυμα του Μιχάλη Ζαμπίδη. Σε ηλικία μόλις 6 ετών ξεκίνησε την κλασική γυμναστική, αποκτώντας έτσι μια μοναδική αίσθηση της ισορροπίας και της κίνησης, ενώ συνέχισε με σότογκαν. Το 1992 κατακτά το τίτλο του πρωταθλητή Ελλάδος στην κατηγορία Junior, ενώ στα 16 προτάθηκε για μία θέση στο ρεκόρ Guinness, αφού είχε 48 νοκάουτ σε 60 αγώνες. Το 1998 ασχολείται και επίσημα επαγγελματικά με το kickboxing, ενώ το 2000 είναι μέλος της εθνικής ομάδας των Ολυμπιακών Αγώνων του 2000 στο Σίδνεϊ. Ο Μιχάλης Ζαμπίδης έχει περάσει πλέον τα στενά σύνορα της χώρας μας και το όνομά του στο εξωτερικό είναι Iron Mike. Αγωνίζεται σε Ευρώπη, Ασία και Αυστραλία. Είναι άξιο να σημειωθεί πως σε 159 αγώνες έχει 142 νίκες και 84 νοκάουτ. Αυτός είναι ο Μιχάλης Ζαμπίδης. Μιχάλης Ζαμπίδης, παρακαλώ. Σε πάραμε να καθίσει κατευθείαν. Γιατί υπομονόμαστε όταν έκανα μέσο εδώ μαζί, επειδή αυτές τις μέρες σε λίγο τα χέρια σου έχουν μια υπερκινητικότητα. Δεν φάμε κανένα δέσποτ. Ναι, είμαι λίγο ευαίσθητο αυτό. Λοιπόν, είμαστε λίγο πριν τον αγώνα. Ετοιμάζεσαι να δίνεις ένα Τουρκό. Ναι, να το πούμε λίγο καλύτερα. Ότι υπερασπίζομαι το παγκόσμιο τίτλο 12 Μαρτίου στο Ειρήνη και Φιλία. Κοίταξε, πρέπει να τα λέμε σε ένα επίπεδο. Δηλαδή, ετοιμάζεσαι να σαπεί το ξύλο έναν Τουρκό. Έτσι. Με επιστημονικού όρου. Όχι, αυτό είναι πολύ καλό αθλητή και θα είναι δυνατή μάχη, να το πούμε. Είναι πολύ καλό αθλητή ο Αλίγκου Ινιάρ. Έχει 110 μάτς με 92 νίκες. Καλό ποσοστό. Περιμένω έναν απαιτητικό αγώνα. Από εκεί και πέρα έχω κάνει ό,τι περνάει από το χέρι μου για να είμαι πανέτοιμος στον αγώνα αυτόν. Και το πόδι μου. Για να σκέψη μου. Κάποιοι να καταλάβουν και οι φίλοι τρεφερές, υπερασπίζεσαι το τίτλο σου. Το Geek of the Ring, ναι, ακριβώς. Το παγκόσμιο τίτλο μου, οπότε έρχεται να διεκδικήσει τον τίτλο. Και θέλει να σου πάρει τη ζώνη που λέμε. Ακριβώς, το οποίο μάτς αυτό έχουν προσπαθήσει στο εξωτερικό να το κλείσουν εδώ και 2 χρόνια. Αλλά ποτέ δεν έτυχε, γιατί εγώ αγωνιζόμουν σε άλλες διοργανώσεις, εκείνος και με χαρά και τιμή θα γίνει εδώ πέρα στη χώρα μου. Μιχάλη, καταλάβω τώρα, γιατί είναι και λίγο κάπως το θέμα. Εσύ τώρα τσακίζεις κατά καιρούς κάποιος στο ξύλο που θέλει να σου πάρει τον παγκόσμιο τίτλο. Δηλαδή, αυτός ο οποίος, ρε παιδί μου, βλέπεις ένα πως μάχεσαι στα ρινγκ. Δηλαδή, λίγα πλάνα να δει κανείς, καταλαβαίνει, δεν χρειάζεται πολλά περισσότερα. Δηλαδή, για να πει τώρα εγώ θα του πάρω τη ζώνη αυτού του Μιχάλη Ζαμπίδη κάπου στην Αθήνα, πρέπει να έχει, δηλαδή, ή να έχει τσαγανό ή να μην ξέρει τι του γίνεται. Γιατί έχω δει να πέφτει πολύ ξύλο, Μιχάλη μου. Συγγνώμη κιόλας, δηλαδή. Πολιτισμένα πράγματα. Αλλά λέει, παιδί μου, και εσύ, μπορεί να είσαι χαμογελαστός και στον τάσινγκ, ναι, με την όμορφη πλευρά σου, τη χαλαρή, αλλά μέσα στο γήπεδο δεν υπάρχει πιο αγρίμια. Σίγουρα βγαίνουν άλλα ένστικτα. Ναι, ρε φίλε, πώς γίνεται αυτό, τσαντίζεσαι. Τα παίρνει την κράνα, πώς γίνεται. Πώς γίνεται, ε. Πιστεύω ότι όλοι υποστηρίζουμε κάποιους ρόλους στην καθημερινότητά μας, οπότε και εγώ ενσαρκώνω το ρόλο αυτόν. Μιχάλη, σε έχουμε δει και στην αφίσα. Παιδιά, πρέπει να τη δείτε. Την αφίσα του αγώνα που κρατά στη ζώνη. Και είναι τρομερό, έτσι. Κρατάει τη ζώνη. Τι ώρα θα γίνει, Μιχάλη, 12 Μαρτίου. Είναι στο Ειρήνης και Φιλίας 12 Μαρτίου. Ουσιαστικά οι πρώτες ανοίγουν 5 ώρα και 6 ώρα ξεκινάνε οι αγώνες. Δηλαδή, κρατάει τη ζώνη, έτσι, να το πούμε. Το διευκρίνει, κρατάει τη ζώνη. Και κοιτάει χαμηλά κάτι. Σου λέει, έλα, θα πάρει. Είναι λίγο μολόν λαβέ. Υπάρχει κάποιο που σε τσατίζει, ρε παιδί μου, πριν μπει με στο ρίγκ. Όχι, δεν είναι. Υπάρχει κάποιο που σου φτιάχνει την ψυχολογία. Σίγουρα η ψυχολογία είναι το Α και το Μέγα. Έτσι, το Α και το Μέγα. Από εκεί και πέρα υπάρχει πολύ μεγάλη ένταση. Λέει το νευρικό σύστημα δουλεύει στα κόκκινα, αλλά η λογική, το μυαλό και όλα αυτά είναι σε ηρεμία. Για να μπορεί να αντιληφθεί τα πάντα, ό,τι γίνεται κτλ. Γιατί ανά πάσα ώρα και στιγμή, αν χάσει έστω και ένα κλάσμα, μπορεί να βρεθεί σε νοκάουτ. Μιχάλη, εσύ πραγματικά εκπροσωπείς, γιατί και ο ίδιος ένα άνθρωπος είναι, αλλά και ο χώρος του αθλητισμού είναι από. Ειδικά τα αθλήματα αυτά, είναι τα πιο καθαρά. Αφήνω έξω ποδόσφαιρο, μπάσκετ, όλα τα άλλα που έχουν αλωτριωθεί πραγματικά. Είναι σε ένα συγκεκριμένο χρόνο στο ρίγκ, συγκεκριμένο σκοπό και τέλος. Είναι πραγματικά καθαρό κομμάτι και η υγεία τη κοινωνία. Οι άνθρωποι που κάνουν πολεμικές τέχνες ή τα βαριά αθλήματα που λέμε. Βλέπεις και τι γίνεται. Φαντάζομαι ότι σαν Έλληνας που έχει βγει και στο εξωτερικό και έχει πάρα πολλές παραστάσεις, τα πράγματα δεν είναι πολύ καλά. Είδαμε, α πούμε, και χθες την ιστορία με τους δύο αστυνομικούς που πραγματικά. Τραγικό.
κόμπο στο λαιμό σε όλου του Έλληνε. Πώ το είδε εσύ που κάνει συνεχώ με νέου ανθρώπου παρέα, έρχονται στα γυμναστήριά σου, μιλά και μα την ομιλία. Γιατί για μα είναι και λίγο σημαίο, Μιχάλη, έξω, έτσι. Βέβαια, βέβαια. Ευχαριστώ γι' αυτό. Η άποψή του μετράει, Μιχάλη. Ζούμε στο 2011, δηλαδή το θεωρώ αδιανόητο. Είναι τόσο τραγικό που δεν μπορώ να το χωρίσει η λογική μου ουσιαστικά ότι συνέβη αυτό το πράγμα. Και ότι αυτή τη στιγμή πονάνε οι οικογένειες και όλος αυτός ο πόνος που υπάρχει. Θέλω να ευχηθώ, ας πούμε, εύχομαι και προσεύχομαι να μην συμβαίνουν τέτοια πράγματα. Και τα συλληπιτήριά μου στον κόσμο που έχει να το τραβήξει όλο αυτό που έπεται. Έχεις δίκιο. Και ξέρεις και λίγο για τους αστυνομικούς. Θεωρώ προφανές αυτό. Είσαι και λίγο δικός τους. Με την έννοια ότι νιώθουν την πίεση μέσα τους. Μπορεί να νιώσει ένα ρήγκεση στα δευτερόλεπτα ενός ελέγχου, ξέρεις. Δεν είναι ένα αγώνα για αυτή. Ναι, γιατί όταν ξεκινάς να κάνεις κάτι αντίστοιχο, μπαίνεις στην ίδια ψυχολογία. Ότι πας να χτυπηθείς μέχρι τελική πτώση. Πάνε να κάνεις τη δουλειά σου όσο καλύτερα μπορείς. Που η δουλειά σου μπορεί. Μιχάλη μου, όλοι οι Έλληνες έτσι θα είναι αυτή την περίοδο, πιστεύω. Έτσι. Είναι μάχη. Έχω πολύ καλή σχέση με την ελληνική αστυνομία και σε ευχαριστώ. Γιατί έχω γλιτώσει διάφορα πραγματάκια. Τι έχει γλιτώσει. Όχι, μάχη με τα. Να είσαι προσεκτικό. Με την καλή έννοια. Είναι 12 Μαρτίου. Πού θα γίνει ο αγώνα. Ιστορία και φιλία. Θα είναι, νομίζω, θα είναι ζωντανά από τον Αντένα. Θα παίξει ζωντανή απευθεία σύνδεση. Θα έχει ακριβώς, ναι. Αμέσως μετά. Και από εκεί και πέρα θα ήθελα να ενημερώσω και τον κόσμο. Οι μυστήρια αυτά που θα βρίσκουμε εύκολα προς στήσεις. Ναι, αυτό θα ήθελα. Είναι εισιτήρια προπολούνται σε όλα τα Village Cinemas και στο site των Village και σε όλα τα Extreme Stores. Από εκεί και πέρα μπορούν να έχουν πληροφορίες στο ironchallenge.gr. Ironchallenge.gr. Θέλω να κάνω. Ναι. Τι να κάνεις. Είναι πραγματικά Iron Mike. Μια νοτελεία με τον... με τον Μιχάλη. Αν και βλέπω οι γυναίκες ενδιαφέρονται για αυτά. Να πάμε σε ένα θέμα που μας ζητάτε πάρα πολύ φίλες μας και δεν μπορούσαμε να πούμε όχι, γιατί μας ενδιαφέρει και εμάς. Γιατί είμαστε επειδή... σύζυγοι, σύντροφοι, οι γονείς. Να κάνουμε έναν Έλληνα ακόμα, δεν λέει το τραγούδι. Έτσι. Και δεν έχει να κάνει. Έχει να κάνει με την οικογενειακή, με τον οικογενειακό προγραμματισμό από τη μία. Από την άλλη, υπάρχει και ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα υπογονιμότητας στα νέα ζευγάρια κυρίως.